Οι πιο γνωστές από όλες τις εφευρέσεις των αλχημιστών του Μεσαίωνα ήταν η φιλοσοφική λίθος. Αυτή η εφεύρεση, σύμφωνα με τον θρύλο που την ακολουθεί, μετατρέπει κάθε είδος μέταλλου σε χρυσό. Υπάρχει όμως κάτι άλλο που δεν είναι και τόσο γνωστό σε πολύ κόσμο, αλλά είναι εξίσου πολύ παράξενο έως και απίστευτο. Είναι η ικανότητα των αλχημιστών να κατασκευάζουν παράξενα μικρά ανθρωπάκια, τα οποία τους είχαν δώσει την ονομασία homunculus. Τα υλικά που χρησιμοποιούσαν ήταν κυρίως οι σωματικές εκκρίσεις, όπως σπέρμα, αίμα, ούρα, σάλιο και κάποια άλλα αηδιαστικά υλικά. Το πιο βασικό υλικό απ' όλα ήταν η κοπριά αλόγου. Ο λόγος είναι γιατί όταν είναι φρέσκια έχει την απαραίτητη θερμότητα για να εποαστεί το ανθρωπάκι. Όταν τα ανθρωπάκια αυτά εποαζόντουσαν, τα έβαζαν μέσα σε σφραγισμένα βάζα και τα διατηρούσαν με γεμάτα νερό και σκεπασμένα με κοπριά αλόγου. Ο λόγος που το έκαναν αυτό ήταν γιατί αν έμεναν εκτεθειμένα για πολύ καιρό στον αέρα, πέθαιναν. Χρησιμοποιούσαν και κάποια δύο άλλα υλικά, τα οποία είναι πολύ περίπλοκα και δύσκολα να κατασκευαστούν από κάποιους που δεν είναι αλχημιστές. Ένας από τους πιο γνωστούς αλχημιστές όλων των εποχών ήταν ο Θεόφραστος Παράκελσος, ο οποίος έζησε το 1490 έως το 1541. Ο ίδιος όριζε σαν βασικό υλικό της συνταγής το ελιξίριο του ανθρώπινου αίματος, που πολλοί είναι αυτοί που πιστεύουν σήμερα ότι ήταν το DNA. Η γνώση αυτή του ελιξιρίου ήταν γνωστή στην αλχημική αδελφότητα ως εσωτερική. Ένα άλλο υλικό που χρησιμοποιούσαν, το οποίο και είναι άγνωστο μέχρι και σήμερα, ήταν το ζωικό βάμα. Ένα υλικό που έχει προβληματίσει πολύ τους σημερινούς ερευνητές και επιστήμονες. Κάποιοι λένε ότι ίσως ήταν οι φερομόνες, κάποιοι άλλοι λένε ότι ίσως ήταν ο νοτιαίος μυαλός. Υπάρχουν και ορισμένοι που λένε ότι ίσως ήταν το υγρό του εγκεφάλου κάποιου ζώου. Το σίγουρο είναι ότι κανένας δεν ξέρει τι είναι ακριβώς αυτή η ουσία, αλλά και ούτε έχουν καταφέρει να μάθουν το τι περίπου είναι. Οι μεσαιωνικές συνταγές των αλχημιστών είναι τόσο περίπλοκες αλλά και τόσο κωδικοποιημένες που είναι σχεδόν αδύνατο κάποιος να βρει τις φόρμουλες αυτές με τις ερμηνείες τους. Εκτός από όλα αυτά τα συστατικά, υπήρχε ένα άγνωστο ειδικό διάλειμμα, στο οποίο μέσα ένα από τα συστατικά του λέγεται ότι ήταν σκόνη από πέτρα σελήνης. Με αυτό το διάλειμμα ράντιζαν τα homunculus και αυτά μεγάλωναν ραγδαία μέσα στις επόμενες 7 με 9 μέρες. Τα homunculus είχαν ύψος από 8 εκατοστά έως 13 εκατοστά, αν και έδειχναν να μοιάζουν σαν άνθρωποι, δηλαδή μικρά ανθρωπάκια. Είχαν περίεργη εξωτερική ανατομία, σαν ήταν ένα κομμάτι κρέας χωρίς δέρμα. Το πρόσωπό τους διέφερε πολύ από homunculus σε homunculus. Άλλες φορές τα άκρα τους είχαν δάκτυλα και άλλες φορές δεν είχαν. Δεν μπορούσαν να μιλήσουν. Το μόνο που μπορούσαν να κάνουν ήταν να βγάζουν κάποιου είδους τσιρίγματος. Ο λόγος που δημιουργούσαν αυτά τα ανθρωποειδή πλάσματα δεν τον ξέρει κανείς. Μόνο υποθέσεις μπορούμε να κάνουμε, αλλά ούτε και οι αλχημιστές έχουν αφήσει κάποιες αναφορές ώστε να μάθουμε για ποιο λόγο τα δημιουργούσαν. Η πιο σοβαρή υπόνοια που μπορεί κάποιος να κάνει είναι ότι προσπαθούσαν να αποδείξουν ότι ο άνθρωπος είναι ένα είδος βιομηχανικής και ότι κάποιος τον είχε φτιάξει. Αν και οι πιο πολλοί ήταν άθεοι, πίστευαν σε κάποιο δημιουργό, όχι σαν Θεό με την έννοια τη θεϊκή, αλλά σαν δημιουργό όπως προσπαθούσαν και οι ίδιοι να φτιάξουν τα ανθρωποειδή. Τα homunculus δεν μπορούσαν να ζήσουν παραπάνω από 10 με 12 μέρες. Υπάρχει μια μικρή υπόνοια ότι ίσως τα έκαναν θυσίες σε κάποιες τελετές μαγείας, αν και επίσημα δεν έχει διαπιστωθεί κάτι τέτοιο.
Το ότι υπήρχε κλάδος με χαρακτηρισμό σκοτεινή αλχημία, αυτό είναι σίγουρο. Υπάρχουν μάλιστα σφραγίδες που το πιστοποιούν αυτό. Οι άνθρωποι που τα είχαν δει ήταν πολλοί, όπως και εξέχουσες προσωπικότητες της εποχής εκείνης. Ο κόμις Μαξ Λάμπεργκ, ο Δόναντουάν Βιν Ουάν Ελθέρο, ο κόμις Φραντς Γιώζεφ Φον Θούν. Υπάρχει ακόμα μία αναφορά από τον βασιλικό ιατρό Δόκτωρ Μπόρελ, που κατασκεύασε ένα χομούκουλους με αποσταγμένο ανθρώπινο αίμα και το παρουσίασε στο βασιλιά της Γαλλίας Λουδοβίκο το 14ο. Οι αναφορές λένε ότι ο βασιλιάς ενθουσιάστηκε τόσο πολύ που διέταξε τον ιατρό να του φτιάξει και εκείνου ένα να έχει. Μα όταν του εξήγησε ότι δεν ζούσαν πολύ, ο βασιλιάς απογοητεύτηκε. Υπάρχουν πολλές αναφορές ότι πολλοί αλχημιστές είχαν φτιάξει χομούκολους παρά τα παράξενα και μυστηριώδη υλικά που χρειάζονταν. Εκτός τους Ευρωπαίους αλχημιστές υπήρχαν και οι Άραβες, αλλά και οι Κινέζοι αλχημιστές που είχαν καταφέρει να φτιάξουν χομούκολους. Μάλιστα για τους Κινέζους αλχημιστές, που πολύ λίγα πράγματα ήταν γνωστά για αυτούς, λέγεται ότι κατάφεραν να τα κρατήσουν στη ζωή για πολλά χρόνια. Οι Κινέζοι τα ονόμασαν παιδιά της ελπίδας. Μία από τις πιο εντυπωσιακές και λεπτομερείς αναφορές που έχουμε έρχεται από τον 16ο αιώνα. Η αναφορά μιλάει για την κατασκευή 10 χομούκουλους μέσα σε 10 εβδομάδες. Οι κατασκευαστές ήταν δύο Αυστριακοί αλχημιστές, ο κόμις Γιόχαν Φέρνινταν Φον Κουφστάιν και ο Αβάγγελόνι. Τα χομούκουλους που κατασκεύασαν έμοιαζαν σαν ζωντανές κούκλες, αν και παραμορφωμένες. Τις είχαν ντύσει και τα είχαν δώσει και τίτλους. Τα 8 ήταν ο βασιλιάς, η βασίλισσα, ο υπότης, ο Σεραφείμ, ο καλόγερος, η καλόγρια, ο αρχιτέκτονας και ο μεταλλορύχος. Η αναφορά λέει ότι τα τάιζαν με κάτι ροζ χάπια και κάθε 4 μέρες άλλαζαν το νερό από τα βάζα που τα είχαν τοποθετήσει. Η αναφορά της ιστορίας αυτής λέει ότι το χομούκουλους βασιλιάς το έσκαγε συνέχεια από το βάζο του και έκανε απεγνωσμένες προσπάθειες να ανοίξει το βάζο με τη βασίλισσα. Μία από τις πολλές προσπάθειες που έκανε λιποθύμησε από την έκθεση που κάθισε πολλή ώρα στον αέρα και το βρήκε ο Κουφστάιν και το ξαναέβαλε στο βάζο του. Δηλαδή έχουμε και λεπτομέρειες. Δύο άλλα από αυτά τα ασώματα που εμφανιζόταν μόνο όταν ο Γκελόνι χτυπούσε το βάζο λέγοντας κάποια μαγικά λόγια. Τότε από το πουθενά υλοποιούταν ένα πρόσωπο στο καθένα, στο ένα βάζο το υγρό γινόταν γαλάζιο και στο άλλο κόκκινο. Σε αυτό που το υγρό του γινόταν κόκκινο, άλλαζαν το νερό κάθε 3 μέρες και το τάιζαν με αίμα, ενώ στο άλλο δεν έτρωγε τίποτε και το νερό δεν το άλλαζαν ποτέ. Η αναφορά της ιστορίας αυτής λέει ότι τα χομούκουλους των δύο Αυστριακών αλχημιστών έζησαν 10 χρόνια, πράγμα ρεκόρ, ενώ τα άλλα ζούσαν μέχρι και 10 μέρες το πολύ. Ίσως αφανεί ψέμα ή ένας μύθος ή ακόμα ένα παραμύθι όλη αυτή η ιστορία, αλλά είναι τόσες πολλές οι αποδείξεις για τα συγκεκριμένα πλάσματα που δεν υπάρχει αμφιβολία για το αν υπήρξαν ή όχι. Οι ενδείξεις που αφήνουν πίσω τους αφήνουν να διανοηθεί πως οι αλχημιστές διέθεταν τέτοιες γνώσεις που ήταν καλυμμένες με πέπλο του εσωτερισμού. Έτσι δεν μπόρεσαν να διδαχθούν στις επόμενες γενιές και ίσως να χάθηκαν για πάντα. Όμως χάθηκαν.